αλλά θα χαλάσει η βεγγέρα σας. Εν ονόματι του νόμου συλλαμβάνεστε. Και βάσει ποιων στοιχείων, κύριε νοματάρχα? Βάσει των στοιχείων που βρέθηκαν στα γραφεία της εταιρείας σας. Έγινε σήμερα ευθυνδιασμός και βρέθηκαν στοιχεία, δείγματα και άλλα σχετικά. Απατεώνες. Θεομπαίκτες. Δυστυχώς του έσκασε η εκκλέσια σας γιατί πρόλαβε και ετοίμασε τα διαβατήριά της. Τα κουσκουσμά. Γρουσούζα, το πες και έγινε. Μπρος πάμε. Στο καλό, στην ευχή του Αγίου Βαλαντίου. Και να μας θυμάστε, κύριε Κοσμά, να μας θυμάστε. Άτιμο πλάσμα, δεν θα ξανασυναντηθούμε. Φύγετε από εδώ, πατεώνες αγύρτες. Θα σας στέλνω τα τσιγαράκια σας. Ευσεβέστατοι αγύρτες. Φύγετε από εδώ. Μπρος. Και τώρα, δεσποινής Μίνα, που μείναμε οι δυο μας, ποια τιμωρία σας χρειάζεται για όλη αυτή την κομμωδία που στήσατε εις βάρος μου? Ένα φυλάκι. Φυλάκι. Τολμάτε ακόμα να φυλάτε για φυλάκια? Αδελφικό. Καλά. Αν είναι αδελφικό. Μίνα, δεν τρέπεσαι. Όχι. Συγγνώμη, μαμά. Δεν φταίω εγώ. Ο κύριος Ηλάριος με άρπαξε. Ντροπή σας, κύριε Ηλάριε. Ντροπή μου. Δεν είμαστε καλά. Δεσποινής Μίνα, εάν νομίζετε ότι θα παίζετε πάπυρον μαζί μου, απατάστε. Διότι εγώ... Καλά ξεμπέρδεψα με τους απατεώνες. Με τις γυναίκες, πώς θα ξεμπερδέψω?